Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 26 Ιουνίου του 2024. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο πραγματικά διαβάζοντας το σχετικό κείμενο πραγματικά εξεπλάγει για το βάθος της διαφθοράς, της πνευματικής διαφθοράς που υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Και αναφέρομαι στην υπόθεση Καποδίστρια. Ως γνωστόν, ο Καποδίστριας ήταν μια μεγάλη μορφή παγκόσμιας εμβέλειας. Θεωρώ ότι τέτοια θέση Έλληνας δεν έχει πιάσει ποτέ με ουσιαστικές αρμοδιότητες, γιατί ήταν και ο Σπύρος Άγνιου αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, αλλά δεν ξέρω τι δυνατότητες είχε να επηρεάσει τα πράγματα στις ΗΠΑ και από ό,τι φαίνεται δεν απέτρεψε, παρότι νομίζω ότι όταν έγινε η εισβολή δεν ήταν στη θέση του, είχε απομακρυνθεί, δεν απέτρεψε την εισβολή στην Κύπρο. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ο Έλληνας που βρέθηκε σε πιο νευραλγική θέση που μπορούσε να επηρεάσει τα παγκόσμια πράγματα αλλά και τα πράγματα που αφορούσαν τον ελληνισμό ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας, καθότι ήταν υπουργός εξωτερικών του Τσάρου της Ρωσίας. Τότε η Ρωσία ήταν μία από τις 4-5 μεγαλύτερες δυνάμεις του κόσμου, καθόριζε δηλαδή τις τύχες του κόσμου. Εδώ λοιπόν είδαμε στα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση ορισμένοι ιστορικοί της πλάκας εδώ στην Ελλάδα, λυπάμαι που το λέω, άνθρωποι που έγραψαν απίθανες αθλιότητες εναντίον του Κολοκοτρώνη, έγραψαν και εναντίον του Καποδίστρια, ότι υποτίθεται ότι ήταν υπέρ της πεφωτισμένης δεσποτείας, ότι ήταν κατά της δημοκρατίας, και δυστυχώς αυτή η εντύπωση έχει περάσει σε ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας που ασχολείται με τα πράγματα. Προσέξτε λοιπόν, είδε το φως της δημοσιότητας μία επιστολή υπηρεσιακή του Μετερνίχου, αυτού του μεγάλου ανθέλινα του Υπουργείου Εξωτερικών της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας, ο οποίος ήταν εναντίον της Ελλάδας, εναντίον της Ελληνικής Επανάστασης και εναντίον του ιδίου του Καποδίστρια. Ήταν ο μεγάλος του εχθρός. Πανίσχυρος τότε ο Μετερνίχος. Να δούμε λοιπόν τι λέει σε μία επιστολή του. Το άρθρο είναι του Παναγιώτη Πασπαλιάρη από την Καθημερινή. Ερευνώντας και γράφοντας τα στοιχεία της βιογραφίας του Ιωάννη Καποδίστρια το μακρινό 2008 για την έκδοση του Sky και αργότερα της Καθημερινής, αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο τότε, το 2008, ήταν η πλήρης διάσταση μεταξύ των υπαρχουσών βιογραφιών και των πρωτογενών πηγών σε σχέση με τον Ιωάννη Καποδίστρια. Στο σύνολό του σχεδόν, με τη φωτεινή εξαίρεση του Αλέξανδρου Δεσποτόπουλου, ο οποίος έχει γράψει το βιβλίο «Ο κυβερνήτης Καποδίστριας και η απελευθέρωση της Ελλάδος 1957» η έκδοση, οι Έλληνες ιστορικοί όλοι περιγράφουν έναν Καποδίστρια εξαιρετικά συντηρητικό, εχθρό της δημοκρατίας, έναν ορκισμένο οπαδό της πεφωτισμένης δεσποτείας. Προσέξτε, όλοι όσοι έγραψαν για τον Καποδίστρια με εξαίρεση του Δεσποτόπουλο. Εδώ λοιπόν κάτι συμβαίνει. Από κάποιο κέντρο έπαιρναν αυτές τις πληροφορίες και κατέληγαν ιστορικοί να υπογράφουν κείμενα και έργα τα οποία παρουσίαζαν έτσι τον Καποδίστρια. Προσέξτε η έκπληξη που με τους χαρακτηρισμούς αυτούς και με την ουσία τους δεν συμφωνούν και όσα μας σώθηκαν στον τρίτο τόμο της δημοσιευμένης επιστολογραφίας του μεγάλου του διπλωματικού αντιπάλου, του καγκελαρίου της Αυστρίας Κλέμενς φον Μέττερνιχ. Εκεί αναδεικνύεται μια πολιτική διχογνωμία που φαίνεται να έχει και προσωπικό χαρακτήρα και σχετίζεται με τον ανταγωνισμό τους για την ψυχή του Τσάρου, δηλαδή την απόσπαση της Ρωσίας από τις δυνάμεις ενός συγκρατημένου συνταγματικού φιλελευθερισμού σε αυτές της καθαρής συντήρησης. Μια μάχη που αρχικά κέρδισε ο καγκελάριος με τρόπιο τη διπλωματική κατάρρευση του αντιπάλου του τον Αύγουστο του 1822, που τον έδιωξε ο Τσάρος, έδιωξε τον Καποδίστρια. Ή τον απομάκρυνε, αυτό δεν είναι σαφές.
εξαιτίας της Ελληνικής Επανάστασης. Για να μην χρεωθεί ο Τσάρος στην Ελληνική Επανάσταση, απομάκρυνε τον Καποδίστρια. Οι κρίσεις αυτές του Μέτερνιχ, που περιγράφουν ένα σχεδόν επαναστάτη Καποδίστρια, αγνοήθηκαν από τους ιστορικούς επειδή θεωρήθηκαν στοιχεία της προπαγάνδας εναντίον του Καποδίστρια. Σήμερα όμως, χάρη στο ερευνητικό και συλλεκτικό έργο της Εταιρείας για τον Ελληνισμό και τον Φιλελληνισμό, έχουμε ένα επιπλέον στοιχείο. Μία εκτενή επιστολή του ιδίου, του Μέτερνιχ, που φαίνεται να λανθάνει για αιώνες, κρυμμένη δηλαδή για αιώνες. Την εν λόγω επιστολή μπορεί να την αναζητήσει κανείς στο Μουσείο Φιλελληνισμού. Γράφτηκε στη Φλωρεντία στις 28 Ιουνίου 1819, σε μια εποχή που ο Καποδίστριας βρισκόταν στα λουτρά του Ρεκοάρο και στο Μιλάνο. Φαίνεται πως οι δυο τους δεν συναντήθηκαν, αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι ο καγκελάριος δεν φρόντιζε να γνωρίζει με ακρίβεια τις επόμενες κινήσεις του και συγκεκριμένα το επικείμενο ταξίδι του στη Γαλλία. Όπως καταλαβαίνετε, έβαλε ανθρώπους τότε η υπηρεσία του Μετερνίχου να τον παρακολουθούν. Εκεί συνάντησε διάφορους ανθρώπους, ίσως και τον ειδοποιημένο Βαρόνο στον οποίο απευθυνόταν η επιστολή του Μέτερνιχ. Κατά πάσα πιθανότητα αυτός ήταν ο πρεσβευτής της Αυστρίας στο Παρίσι, ο Βαρόνος Ντε Βινσέντ. Ο Ντε Βινσέντ ελάμβανε οδηγίες σχετικά με το ρόλο του σε πιθανή συνομιλία με τον Καποδίστρια. Κατέστη δηλαδή μέρος της πλεκτάνης που ήφαινε προσεκτικά ο Μέτερνιχ, ο προϊστάμενός του, αλλά το πιο σημαντικό, έλαβε και διαβαθμισμένες πληροφορίες για το ποιος πραγματικά ήταν ο περίεργος εκείνος Έλληνας υπουργός. Δηλαδή, τι έγινε, ο Μέτερνιχ, καγκελάριος της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας, έστειλε ένα υπηρεσιακό έγγραφο στον πρέσβη και εκεί του έδωσε οδηγίες για να τον χειριστεί. Δηλαδή έκανε και το προφίλ του και το ψυχολογικό προφίλ και το ιδεολογικό προφίλ του, για να δείτε από τότε πόσο υψηλά ήταν η διπλωματία. Δηλαδή σου λέει ο συνομιλητής σου είναι αυτός και με βάση αυτά τα στοιχεία που θα δούμε παρακάτω να τον χειριστείς. Λέει λοιπόν στην επιστολή: γνωρίζω αυτόν τον υπουργό σε βάθος, τον Καποδίστρια. Ως χαρακτήρας είναι ειλικρινής και εγγενώς πιστός. Αν του αρέσουν οι μικροπρεπείς ίντριγκες, αυτό συνδέεται ευθέως με τις ελληνικές συνήθειες. Σκεφτείτε σε τι υπόλοιψη μας είχε ο Μέτερνιχ. Οι αρχές του είναι αυτές της πλήρους δημοκρατίας. Ζει μόνο με τις αρχές του και για να τις κάνει πράξη, τις δημοκρατικές αρχές. Έχει μεγάλη ροπή προς την ψευδή φιλοσοφία. Η σύγχυση στις ιδέες ως αναγκαίο αποτέλεσμα των αγαπημένων του αναγνωσμάτων αποτελεί την πιο έντονη απόχρωση της δημοκρατίας όπως την αντιλαμβάνεται. Την ίδια στιγμή, καθώς έχει καλή προαίρεση, είναι ένας μεγάλος ιδεολόγος, ένας προστάτης της δημοκρατίας, ένας φιλάνθρωπος. Υπουργός μιας αυτοκρατορίας, ο μεταρρυθμιστής της Πολωνίας, προστάτης της απελευθέρωσης των Ελλήνων και του πολιτισμού στη Βεσσαραβία. Η παρούσα κατάσταση στην Ευρώπη δεν πείθει τον κύριο Ντε Κάπα, τον Καποδίστρια μάλλον. Επιθυμεί την χειραφέτηση των λαών μέσα από την ευγένεια και τη σοφία ο Καποδίστριας. Την χειραφέτηση, την απελευθέρωση των λαών και όχι όπως το παρουσιάζουν εδώ ως λίγο πολύ ως φασίστα τα δικά μας τα κνόδαλα, οι υποτιθέμενοι ιστορικοί. Οφείλει βέβαια να ασκεί κριτική στις υπερβολικές αναστατώσεις, ώστε να δείχνει ένας ευγενής και σοφός μεταρρυθμιστής. Αυτά γράφει. Η επιστολή υπάρχει εδώ στο Μουσείο του Φιλελληνισμού. Η εμπλοκή του Καποδίστρια με το Πολωνικό Σύνταγμα και τη Βεσσαραβία είναι γνωστά, αν και ελάχιστα αναλυμένα γεγονότα. Και στην Πολωνία έβαλε το μεταρρυθμιστικό του χέρι ο Καποδίστριας. Η αναφορά του Μέτερνιχ όμως στο ρόλο του δημοκράτη αντιπάλου του οποίου η καρδιά είναι κοντύτερα στον Μπεντζαμίν Κονσταντ ως προστάτη της απελευθέρωσης των Ελλήνων και στις προσθέσεις του για την χειραφέτηση των λαών, ζυγίζει περισσότερο από ολόκληρη την ελληνική ιστοριογραφία για το θέμα και την εποχή. Ό,τι γράφει η ελληνική ιστοριογραφία είναι ένα ψέμα και εδώ είναι η αλήθεια. Γιατί λοιπόν αμαύρωσαν την εικόνα αυτού του μεγάλου Έλληνα? Να σας πω γιατί. Διότι είναι παπαγαλάκια πρεσβειών
και ήθελαν να το σκοτώνουν συνεχώς μετά τη δολοφονία του. Με όλα αυτά που έγραψαν. Επιχειρήθηκε και επιχειρείται ο συνεχής θάνατος και η συνεχής δολοφονία, αέναη δολοφονία ενός πολύ μεγάλου Έλληνα. Βλέπουμε συνέχεια στους οδούς πια ονόματα, μην τα πω τώρα και μην τα αναφέρω. Βασιλέος από εδώ, Βασιλέος από εκεί, Βενιζέλος, συγγνώμη. Το κεντρικό πρόσωπο το οποίο θα έπρεπε να αποτελεί πρότυπο για Έλληνες πολιτικούς και πολίτες έπρεπε να είναι ο Ιωάννης Καποδίστριας και ως πολιτικός και ως αγωνιστής ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Αυτές είναι οι δύο μεγάλες μορφές που έπρεπε να εμπνέουν τους Έλληνες. Και όχι αυτά όλα που ακούτε τους λεγόμενους εθνάρχες αλλά και άλλους πολιτικούς που έφεραν τη χώρα στην κατάσταση που είναι σήμερα. Πρώτον, είναι σαφές ότι ο Μέτερνιχ γνωρίζει καλά τις διαφορές της ιωνικής και της ευρύτερης ελληνικής υπόθεσης και χρησιμοποιεί σωστά τους όρους Έλληνας και Ιόνιος, επτανήσιος, γενικά αλλά και στην παρούσα επιστολή. Ως απελευθέρωση των Ελλήνων εννοεί αυτό που καταλαβαίνουμε όλοι και όχι το ειδικό θέμα της καταπίεσης των Άγγλων στα Επτάνησα. Δεύτερον, πρόκειται για σύγχρονες κρίσεις που αφορούν τη διπλωματική επικαιρότητα, δηλαδή αυτό που γνωρίζει εκείνη τη στιγμή ο Μέτερνιχ και το σπουδαιότερο είναι σοβαρές ως μέρος του εσωτερικού διπλωματικού εγγράφου μιας πολύ σοβαρής υπηρεσίας και είναι ειλικρινείς, όχι προπαγανδιστικές, γιατί είναι απόρριτες και απευθύνονται σε ένα στενό συνεργάτη του καγκελάριου. Εξαιρουμένων των ύβριων και των ηρωνιών, θα πρέπει να αποτελέσουν την κύρια ιστορική μας πηγή και την υπόθεση εργασίας για τη βιογράφηση του Ευρωπαίου φιλελεύθερου μεταρρυθμιστή, του ιδρυτή της νεότερης Ελλάδας, του Κερκυραίου Ιωάννη Καποδίστρια. Λοιπόν, τι πρέπει να κρατήσουμε από αυτό? Πρέπει να κρατήσουμε το γεγονός ότι συγκεκριμένοι κύκλοι στην Ελλάδα αμαύρωσαν την εικόνα του κορυφαίου Έλληνα των τελευταίων 2 αιώνων και συνεχίζουν να τον αμαυρώνουν. Το έκαναν εδώ όταν είχαμε το 2021 με τα 200 χρόνια από την Επανάσταση. Το είδα, το διάβασα με τα μάτια μου. Και βλέπουμε εδώ μια επιστολή που μας παρουσιάζει μια άλλη εικόνα. Έναν πραγματικό δημοκράτη και έναν επαναστάτη. Γιατί μας τον παρουσιάζουν έτσι? Σας το έχω πει. Όλοι υπάρχουν φυσικά αυτά τα που σχετίζονται και με την καταγωγή μας, αλλά όλοι επηρεαζόμαστε σε πολύ μεγάλο βαθμό και από τις παραστάσεις που προσλαμβάνουμε, από την παιδεία, από τις γνώσεις που έχουμε. Όταν σου παρουσιάζουν άλλα πρότυπα, γίνεσαι σαν κι αυτούς. Δεν γίνεσαι σαν τον Καποδίστρια, ούτε σαν τον Κολοκοτρώνη. Γίνεσαι σαν τα μούτρα αυτών που έφεραν την Ελλάδα στην κατάσταση που είναι τώρα. Γι' αυτό θεώρησα σωστό να το μοιραστούμε απόψε και αν θέλετε να αποκαταστήσουμε και την μνήμη ενός μεγάλου Έλληνα που δυστυχώς τον δολοφόνησε η αγραμματοσύνη και αν θέλετε ο κοτσαμπασισμός και η εμπλοκή, οι σχέσεις των κοτσαμπάσιδων και των καπεταναίων και άλλων ανθρώπων που πολέμησαν, εγώ δεν λέω όχι, για την απελευθέρωση της Ελλάδας, αλλά βρήκαν καταφύγιο σε πρεσβείες, οι οποίες πρεσβείες ήταν αυτές που οδήγησαν τις σφαίρες στο σώμα του Καποδίστρια. Από τις εκπομπές αυτές, κυρίως όμως από τον έντυπο τύπο και από τον ηλεκτρονικό, έχω υπερασπιστεί τον Οικουμενικό Πατριάρχη και το θεσμό του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Όσον αφορά τον Οικουμενικό Πατριάρχη, το έχω πει, δεν τα ξέρω τα θεολογικά, διότι ορισμένοι λένε, επικαλούνται διάφορα και κάτι για πανθρησκείες και δεν τα ξέρω αυτά. Και μην εμπλέκετε και το κανάλι. Εγώ γνωρίζω το εξής, ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης όταν πήγα στην Τουρκία, τότε είχε αναλάβει Οικουμενικός Πατριάρχης. Λειτουργούσαν εκτός της Κωνσταντινούπολης 2 χριστιανικοί ναοί, 3 περιοδικά, και σήμερα λειτουργούν 100. Και ορισμένοι λειτουργούν και μόνιμα, σε μόνιμη βάση, στην Ανατολία. Αυτό έχει τη σημασία του, δεν θέλω να επεκταθώ στο ζήτημα αυτό, όπως επίσης θέλω να υπενθυμίσω ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης ήταν παρόν στο άνοιγμα της Παναγίας Σουμελά
Και όσοι δεν στον Πόντο, στην πρώτη λειτουργία μετά την αποχώρηση του ελληνισμού από εκεί, τον ξεριζωμό δηλαδή, και για όσους δεν μπορούν να αντιληφθούν και τι έγινε, για όσους πουν και τι έγινε που ήταν εκεί παρόν, θέλω να σας πω ότι ήταν παραπάνω από 50 διεθνή τηλεοπτικά συνεργεία, όλα τα μεγαλύτερα, και έδειχναν απευθείας. Αυτό από μόνο του δείχνει την ιστορικότητα της στιγμής. Φυσικά, γιατί θέλω να είμαι δίκαιος, η Παναγία Σουμελά άνοιξε μετά από παρέμβαση του Ιβάν Σαββίδη στον Πούτιν. Τότε ο Πούτιν δεν ήταν τόσο κακός όσο είναι σήμερα, έτσι, γιατί 2 μήνες πριν εισβάλλει στην Ουκρανία, ο Μητσοτάκης ήταν στο Σότσι και είχε, άμα διαβάσετε το λόγο που έβγαλε ο Μητσοτάκης, όσοι σήμερα βρίζετε θα... Βάση περιπτώσει. Ζήτησε ο Ιβάν Σαββίδης από τον Πούτιν, ο Πούτιν από τον Ερντογάν, ο Ερντογάν είπε ναι, αλλά ο Πατριάρχης ήταν εκεί. Και είπε, όσο ζω και όσο με κρατούν τα πόδια μου, έχω δυνάμεις, κάθε 15 Αυγούστου, παρότι στο χωριό μου έχουμε πανηγύρι 15 Αυγούστου στην Ύβρο, εγώ θα βρίσκομαι στην Παναγία Σουμέλα. Εν πάση περιπτώσει, αγάπη για τον Πόντο, ενδιαφέρον για τον Πόντο, και αυτή η ιστορία που έβγαλαν ότι για το Αφρίν έστειλε επιστολή είναι ένα μεγάλο ψέμα. Εγώ ξέρω τι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, τον στήριξα τον Πατριάρχη όταν τον πυροβολούσαν όλοι. Και τον στήριξα για έναν επιπλέον λόγο, γιατί ξέρω πώς είναι να ζει στην Τουρκία και οι κάνες του τουρκικού κράτους να είναι 24 ώρες το 24ωρο στραμμένες στο κεφάλι και στην καρδιά σου. Το γνωρίζω αυτό. Όσοι δεν το γνωρίζουν εκ του ασφαλούς λένε διάφορα. Εν πάση περιπτώσει, το στήριξα, αλλά δεν στήριξα την επιλογή του για το αυτοκέφαλο της Ουκρανίας. Δεν μπαίνω στα νομοκανονικά της Εκκλησίας, μπορεί να έχει το δικαίωμα να το κάνει. Χρονικά ήταν λάθος, δηλαδή λίγο πριν από ένα πόλεμο δεν κάνεις τέτοια. Τα πατριαρχία έχουν κεραίες, ξέρουν τι θα συμβεί. Και τώρα πήγε και στην διεθνή διάσκεψη της Ελβετίας και εκεί προσέξτε τι έγινε. Εκεί πρώτα υπέγραψε την διακήρυξη ο Τούρκος, υπουργός εξωτερικών ήταν ο Φιντάν εκεί, και μετά την υπέγραψε, γιατί δεν ήταν κράτος, είναι φορέας, έτσι. Την υπέγραψε και ο Οικουμενικός Πατριάρχης ως Βαρθολομαίος Οικουμενικός Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως. Είδα πριν από λίγες μέρες στην Τουρκία διάφορα κόλπα. Ξεκινήσαμε από την Aydın, μια εφημερίδα αριστεροφασιστική, δηλαδή ήταν του κόμματος που ήταν ένα αριστερό κόμμα φιλοκινεζικό, που στη συνέχεια έβλεπα όμως τον επικεφαλής του στις συνόδους και στα συνέδρια που έκανα τα παντουρκικά, τον έβλεπα εκεί και κατάλαβα τι ρόλο παίζει, γι' αυτό λέω είναι ένας αριστεροφασίστας, αριστεροφασιστικό. Πρώτα λοιπόν είδα το Γούπερντζέκ εννοώ, είδα άρθρα που λέγανε με ποια ιδιότητα κλήθηκε ο Πατριάρχης. Ο Πατριάρχης με βάση το νομικό πλαίσιο είναι Πατριάρχης των Ρωμιών του Φαναρίου, Φενέρ Ρουμ Πατρικχανεσί, Φενέρ Ρουμ Πατριή. Δηλαδή το Πατριαρχείο των Ρωμιών του Φαναρίου, ο Πατριάρχης των Ρωμιών του Φαναρίου. Έτσι τον αναγνωρίζουν. Με ποια λογική και με ποιο δικαίωμα πήγε εκεί ως Οικουμενικός Πατριάρχης? Υπέγραψε ως Οικουμενικός Πατριάρχης στην διακήρυξη που υπέγραψε και ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών. Αυτό συνιστά κατά κάποιο τρόπο αναγνώριση της οικουμενικότητας του Πατριαρχείου. Είδα λοιπόν εδώ κάτι δημοσιεύματα και τώρα έρχεται και η ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών για το θέμα. Για να δούμε τι είπε. Η Τουρκία ενοχλήθηκε από την υπογραφή του Οικουμενικού Πατριάρχη στην κοινή διακήρυξη των συμμετεχόντων στη διάσκεψη για την Ουκρανία, η οποία πραγματοποιήθηκε πριν από μερικές ημέρες στην Ελβετία, με συνέπεια να ζητήσει και να πετύχει την αφαίρεσή της από τους διοργανωτές. Σύμφωνα με όσα δήλωσε ο εκπρόσωπος του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, Öncü Keçeli, η Τουρκία ζήτησε εξηγήσεις για την υπογραφή Βαρθολομαίου στο συγκεκριμένο κείμενο, αναφέροντας μεταξύ άλλων ότι, εισαγωγικά, όταν προσθέθηκε η υπογραφή της Τουρκίας στην κοινή δήλωση, η υπογραφή του Ελληνικού Πατριαρχείου, αυτό που σας είπα, των Ρωμιών δηλαδή,
Δεν υπήρχε. Αυτό ήταν αδύνατο να συμβεί, διότι το Πατριαρχείο ήταν παρατηρητής. Η υπογραφή του Πατριαρχείου προσθέθηκε στην κοινή διακήρυξη της Συνόδου Κορυφής λίγες μέρες μετά το τέλος της εκδήλωσης. Ψέματα είναι αυτό που λέει. Εκείνη την ημέρα μπήκε η υπογραφή. Αφού το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας έθεσε το θέμα αυτό, οι ελβετικές και οι ουκρανικές αρχές αναγκάστηκαν να δημοσιεύσουν νέο κατάλογο χωρίς την υπογραφή του Πατριαρχείου. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Τουρκία μετέφερε στους διοργανωτές, Ουκρανία και Ελβετία, όλες τις σκέψεις της σχετικά με τη συμμετοχή του Βαρθολομαίου στη Σύνοδο Κορυφής, τόσο πριν όσο και κατά τη διάρκεια της Συνόδου. Όταν οι ανησυχίες της Άγκυρας δεν ελήφθησαν υπόψη, η τουρκική δημοκρατία κινήθηκε αμέσως. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι γίνεται. Αυτό που έγινε τώρα είναι ο εξευτελισμός του Οικουμενικού Πατριάρχη. Κατά την άποψή μου εξευτελίζεται η Ουκρανία, έτσι, η οποία Ουκρανία χρωστά στον Πατριάρχη, χρωστά στην Ελλάδα, χρωστά στην Κύπρο και τώρα πούλησαν τον Οικουμενικό Πατριάρχη για την Τουρκία οι Ουκρανοί και ακολούθησαν και οι Ελβετοί. Γι' αυτό λέω, γιατί δεν ήταν ο Πάπας εκεί για παράδειγμα, γιατί παίζει διπλωματία. Τι δουλειά έχει ο Οικουμενικός Πατριάρχης? Γνωρίζουμε τις βλέψεις του Ρωσικού Πατριαρχείου της Μόσχας να ελέγξει, να θέσει υπό την επιρροή του και το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Τα γνωρίζουμε αυτά. Και έχουμε τον τρόπο να τα αποκρούσουμε όλα αυτά. Δεν περνάνε αυτά τα κόλπα. Από εκεί και μετά όμως αυτή η αντιπαλότητα δεν έπρεπε, δεν είναι αντιπαλότητα. Η επιθετικότητα του Πατριαρχείου της Μόσχας δεν έπρεπε να οθήσει τον Οικουμενικό Πατριάρχη να τον οδηγήσει στις κινήσεις που έκανε. Και τώρα φάγαμε όλοι μαζί αυτόν τον εξευτελισμό. Δεν ξέρω εάν κάποιος είναι ευτυχισμένος με αυτό και φυσικά η Τουρκία μας έδειξε πάλι το πραγματικό της πρόσωπο και αναφέρομαι σε αυτούς που προσπαθούν να μας ρίξουν στάχτη στα μάτια, να μας πουλήσουν τα φύκια για μεταξωτές κορδέλες, αυτές τις ανοησίες πολιτικές που κάνουν με την Τουρκία, να μας παρουσιάσουν ότι είναι και προς το συμφέρον της Ελλάδας. Και φάτε τώρα κι άλλη μια κατραπαγιά. Ντεβλέτ Μπαξελή. Προσέξτε, γιατί πάλι θα ακούσετε από τους απολογητές εδώ ότι και τι έγινε ο Μπαξελή τώρα είναι ένας γκρίζος λύκος, τα λέει για εσωτερική κατανάλωση, τα λέει για τους δικούς του, τα λέει γιατί θέλει να δώσει ένα μήνυμα στον Ερντογάν, τα λέει. Δεν υπάρχουν μεγαλύτερες ανοησίες από αυτές που επικαλούνται για να δικαιολογήσουν ορισμένοι εδώ την τουρκική επιθετικότητα. Ο Μπαξελή είναι συγκυβερνών κόμμα, το ΑΚΠ είναι συγκυβερνών κόμμα με το ΜΕΧΑΠ είναι συγκυβερνών κόμμα με το ΑΚΠ. Συγκυβερνών κόμμα. Χωρίς τον Μπαξελή δεν υπάρχει ούτε αν θα ήταν πρόεδρος ούτε μπορεί να κυβερνάει. Δεύτερον, ο Μπαξελή αυτά που λέει δεν είναι δικά του. Ο Μπαξελή είναι το βαθύ κράτος. Είναι μία μαριονέτα του βαθέως κράτους. Και ό,τι λέει είναι το εθνικό σχέδιο της Τουρκίας. Δεν είναι οι απόψεις του. Κοιτάξτε λοιπόν τι είπε στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του. Ο δικός μας δρόμος είναι ο δρόμος που χάραξε ο Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, ο οποίος κρέμασε σαν μετάλλιο στο λαιμό της ιστορίας τις λέξεις «Η μόνη μου τιμή και ο μόνος μου πλούτος στη ζωή δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο τουρκισμός. Μία από τις πηγές έμπνευσής μας είναι η ιεραρχή Θεού θέλοντος». Αυτό το αραβικό που κάνουν με το Αλάχου Τάδε. «Θα πάρω πίσω τη Μοσούλη και το Κερκούκ και τα νησιά αν είμαι άξιος και θα συμπεριλάβω στα σύνορα της Τουρκίας στη Δυτική Θράκη συμπεριλαμβανομένης της Θεσσαλονίκης». Να το ξαναπώ. Μία από τις πηγές έμπνευσής μας, είπε, είναι η αρχή Θεού θέλοντος, θα πάρω πίσω τη Μοσούλη και το Κερκούκ και τα νησιά αν είμαι άξιος και θα συμπεριλάβω στα σύνορα της Τουρκίας στη Δυτική Θράκη συμπεριλαμβανομένης της Θεσσαλονίκης. Και όπως είπε πάλι ο αγαπημένος Ατατούρκ, ο Τούρκος είναι αστραπή, είναι η αστραπή, ο τυφώνας, ο ήλιος που φωτίζει τον κόσμο. Αυτά είπε ο Μπαξελή στην κοινοβουλευτική ομάδα και συνέχισε. Δεν θα υπάρχει Οικουμενικός Πατριάρχης, ούτε πόλη με το όνομα Κωνσταντινούπολης. Υπόψη ότι το επίσημο όνομα για την τουρκική δημοκρατία μετά την ίδρυσή της μέχρι το 27-28 ήταν Κωνσταντίνιε. Μετά την έκαναν Ισταμπούλ. Και τώρα τι μας λέει ο ανιστόρητος.
Δεν θα υπάρχει Οικουμενικός Πατριάρχης, ούτε πόλη με το όνομα Κωνσταντινούπολης. Δεν θα υπάρξει δεύτερο Βατικανό. Η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί έχει τρελάνει τους εχθρούς μας. Ένα άλλο απαράδεκτο ζήτημα είναι η πρόσκληση του Ρωμιού Πατριάρχη Φαναρίου στη Σύνοδο Κορυφής, αποκαλώντας τον Οικουμενικό Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως και η υπογραφή του στην τελική διακήρυξη. Η Σύνοδος Κορυφής για την Ειρήνη στην Ουκρανία αγνόησε σκόπιμα το δίκαιο της κυριαρχίας της τουρκικής δημοκρατίας και τις σχετικές διατάξεις της Συνθήκης Λοζάνης. Δεν υπάρχει πόλη με όνομα Κωνσταντινούπολη εντός των συνόρων της Δημοκρατίας της Τουρκίας. Ο οικουμενικός τίτλος δεν έχει καμία εγκυρότητα και νομιμοποίηση. Όσοι ισχυρίζονται το αντίθετο είναι οι λάτρες του Βυζαντίου και μενόμενοι εχθροί του μουσουλμανικού τουρκικού έθνους. Κανείς δεν έχει τη δύναμη να μετατρέψει την Κωνσταντινούπολη σε δεύτερο Βατικανό. Η Κωνσταντινούπολη είναι η κληρονομιά της κατάκτησής μας, είναι επίσης η επιτομή της εθνικής και πνευματικής μας τιμής. Η επαναφορά της Αγίας Σοφίας στην αρχική μορφή του τεμένους και το άνοιγμά της για λατρεία στους μουσουλμάνους έχει τρομάξει πολλούς κύκλους και τους έχει τρελάνει όλους από εκείνη την ημέρα, είπε ο Μπαξελή. Για πέστε μου λοιπόν, τι έχουμε να πούμε τώρα. Όταν έρχεται και σου λέει το συγκυβερνών κόμμα, ο ηγέτης του συγκυβερνώντος κόμματος, ότι Θεού θέλοντος θα πάρουμε τα νησιά, τη Δυτική Θράκη και την Θεσσαλονίκη. Η Ελλάδα τι κάνει? Είδατε καμιά ανακοίνωση, τίποτα? Χθες ήρθε ο Φιντάν και στην ουσία μας αποκάλυψε ότι νουθετεί τον κύριο Γεραπετρίτη για την πολιτική που πρέπει να ακολουθεί στη Μέση Ανατολή. Ο Φιντάν. Ο Φιντάν. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Να πάμε τώρα στο θέμα της Κύπρου, αλλά και να επανέλθω στο θέμα του Φιντάν, γιατί κάποιος με ρώτησε, εννοώ στα σχόλια. Ακούστε. Ο ηγέτης της Χεσβολάχ, τώρα δεν έχει καμία σχέση, αυτά που είπε, δεν έχουν καμία σχέση με την Τουρκία. Μα καμία. Μα καμία. Εκεί υπάρχει ένα ζήτημα, ότι θα ξεκινήσει ο πόλεμος. Είναι ένα ενδεχόμενο. Ένα ενδεχόμενο μεταξύ της Χεσβολάχ και του Ισραήλ. Η Χεσβολάχ έχει τη δυνατότητα, το γνωρίζουν και οι Ισραηλινοί αυτό, να χτυπήσει όλα τα αεροδρόμια του Ισραήλ και όλες τις ναυτικές βάσεις. Έχει πυράβλους, αφού μπορεί να χτυπήσει την Κύπρο, δεν μπορεί να χτυπήσει όλο το Ισραήλ. Αυτό λοιπόν είτε έχει πληροφορίες, είτε σκέφτεται το εξής. Εάν χτυπηθούν τα αεροδρόμια, το πιο λογικό είναι να μεταφερθεί η αεροπορική δύναμη και για να προστατευτεί, αλλά και για να μπορεί να δρά, να μετεγκατασταθεί σε ασφαλέστερα αεροδρόμια ή ναυτικές βάσεις. Πού να πάει? Στην Αίγυπτο? Δεν υπάρχει περίπτωση. Στη Συρία δεν υπάρχει περίπτωση. Στην Τουρκία δεν υπάρχει περίπτωση. Με βάση στη Λιβύη, άρα με βάση τη λογική είναι η Κύπρος και η Ελλάδα. Και επειδή η Κύπρος έχει κάνει και κάποιες ασκήσεις με τον Ισραηλινό στρατό, και καλά έκανε, εάν αυτό είναι προς το συμφέρον της Κυπριακής Δημοκρατίας, όλα αυτά οδήγησαν τον Ναστράλα να κάνει μία δήλωση και να πει: εάν δεχθείτε Ισραηλινά αεροπλάνα να επιχειρούν από τα αεροδρόμια σας ή πλοία από τα λιμάνια σας, θα μπείτε στον πόλεμο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πού δεν είναι εδώ η Τουρκία? Έρχεται μετά η Τουρκία λοιπόν και προσπαθεί, προσέξτε, να αποδυναμώσει τη διεθνή θέση της Κύπρου, κυρίως με την Αμάλθεια. Διότι με την Αμάλθεια πήγαν 5 υπουργοί εξωτερικών ξένων χωρών, μεγάλων χωρών. Ο Κόμπος μίλησε με τον Μπλίνκεν, θεσμοθετήθηκε στρατηγικός διάλογος. Όλα αυτά για την Τουρκία, επειδή η Τουρκία έχει το σχέδιό της. Το σχέδιό της είναι η απονομιμοποίηση της Κυπριακής Δημοκρατίας και να τη φέρει σε ίδια ακριβώς θεσμική θέση με το ψευδοκράτος. Δηλαδή μια κοινότητα ελληνοκυπριακή και μια κοινότητα τουρκοκυπριακή. Ή μέχρι εκεί διοίκηση, όχι κράτος. Όλα αυτά λοιπόν βρήκε την ευκαιρία τώρα και πάει να παρουσιάσει την Κύπρο ως στρατιωτική βάση, χωρίς να παρουσιάσει κανένα στοιχείο. Λέει ότι η Αμάλθεια δεν υπάρχει στην ουσία. Αυτό τον πονάει, γι' αυτό.
ότι είναι μια στρατιωτική επιχείρηση, που δεν είναι έτσι, είναι ένα ψέμα. Και αν υπάρχουν ξένες δυνάμεις στο νησί, Γερμανοί, ειδικές δυνάμεις ή Γάλλοι, αυτοί υπάρχουν για να βοηθήσουν στην εκένωση είτε Γερμανών πολιτών είτε Γάλλων πολιτών, αν υπάρχουν στο νησί, είτε από το Λίβανο, αν χρειαστεί, είτε από το Ισραήλ. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Δεν είναι ηλίθιοι στην Κύπρο να δώσουν τις βάσεις να χρησιμοποιηθούν εναντίον ενός άλλου κράτους, στη στιγμή που η Κύπρος έχει καλύτερες σχέσεις από ότι η Ελλάδα και με το Λίβανο και με το κράτος της Παλαιστίνης, με την Παλαιστινιακή Αρχή που την έχει αναγνωρίσει κιόλας, και με την Ιορδανία. Έχουν όχι μόνο το κράτος αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση, έχουν στενές σχέσεις. Άρα η υπόθεση αυτή με τον Φιντάν είναι μια αθλιότητα που, λέγοντας τα εκτός από το ότι θέλει να αποδυναμώσει τη διεθνή θέση της Κύπρου, το κάνει και για να αμαυρώσει την εικόνα της Κυπριακής Δημοκρατίας στον αραβικό κόσμο. Δεν θα το πετύχει. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε έναν, πάλι θέλω να βρίσω, δεν ξέρω τι έχω πάθει, πρέπει να κάνω αυτοψυχανάλυση, πρέπει να κάνω. Ο Μπορέλ είναι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή και δικός μας και της Κύπρου. Αυτός είναι αλήθεια, και εγώ δεν επισέρχομαι σε άλλα θέματα, είναι αλήθεια λοιπόν ότι ο Μπορέλ ακολουθεί μια σκληρή πολιτική εναντίον του Ισραήλ. Έτσι, το καταχαιριάζει. Εδώ λοιπόν δεν τον είδαμε να κάνει δηλώσεις υποστήριξης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κάτσε ρε φίλε, υποτίθεται η Κύπρος είναι κράτος μέλος, γιατί δεν κάνεις δήλωση. Και τον κατηγορούν δύο μέσα μαζικής ενημέρωσης, ένα από την Αυστρία, ένα από τη Γερμανία, τα οποία όμως πιθανότατα, από ό,τι διαβάζω και από ό,τι καταλαβαίνω, είναι και εβραϊκών συμφερόντων. Κατηγορούν όμως τον Μπορέλ γιατί υποστηρίζει, γιατί ταχώνει στο Ισραήλ και υποστηρίζει τους Παλαιστίνιους στη Γάζα και δεν ταχώνει στον Χεσβολά και στον Νασράλα για να υπερασπιστεί την Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι το Mena Watch, είναι ιστότοπος στη Βιέννη, και το άλλο είναι υπάρχει και ένα Mena Watch, και το άλλο είναι ένα γερμανικό, το οποίο εντάξει δεν το βρίσκω. Να δούμε τι είπε ο Μπορέλ για την Κύπρο, για το θέμα. Τι έγραψε στο X, την ανάρτηση. Μίλησα με τον Υπουργό Εξωτερικών της Κύπρου Κωνσταντίνο Κόμπο, εκφράζοντας την ανησυχία μου για τις αυξανόμενες εντάσεις στην μπλε γραμμή και την κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Εστιάσαμε στην ισχυρή δέσμευση για την προώθηση των προσπαθειών αποκλιμάκωσης. Βλέπετε πουθενά καταδίκη των απειλών του Νασράλα? Βλέπετε πουθενά? Όχι, δεν θα δείτε. Λοιπόν, είμαστε ακόμα στην Κύπρο. Στην Κύπρο είπαμε ότι συνελήφθη ένας τύπος ο οποίος είχε τουρκοκυπριακή του ψευδοκράτος υπηκότητα, Ισραηλινό διαβατήριο, Πορτογαλικό διαβατήριο. Αυτός ο τύπος λοιπόν πήγε στα κατεχόμενα, πήρε την υπηκότητα για να μπορεί να παίρνει περισσότερες περιουσίες ελληνικές, να τις λαιλατεί. Τον αρπάξαμε λοιπόν, προφυλακίστηκε στην Κύπρο, από την Κυπριακή Δημοκρατία, και τώρα έρχονται οι Τουρκοκύπροι και λένε η Κυπριακή Δημοκρατία, δεν μας λέει έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει, επιτίθεται στην οικονομία του ψευδοκράτους. Και ζητούν από την Τουρκία να παρέμβει. Γιατί? Διότι αυτός είχε επενδύσει δεκάδες εκατομμύρια με τα οποία βοήθησε την οικονομική ανάπτυξη του ψευδοκράτους. Λέει λοιπόν, ο τύπος αυτός είναι ο Σιμών Αϊκούν. Αυτός πήρε υπηκότητα τέλος πάντων από το ψευδοκράτος πριν 10 χρόνια. Του έδωσαν υπηκότητα για να μπορεί να αποκτά απεριόριστα ακίνητα. Τον έστειλε ο Ερντογάν να κάνει αυτή τη δουλειά. Έπικος είναι και αυτός, κλέφτης, παράνομος. Αφού πέρασε στα χέρια του ένα σωρό ακίνητα του Ελληνοκυπρίων προσφύγων, ξεκίνησε να κτίζει και να πουλά. Και τα τελευταία χρόνια λαιλάτιζε κυριολεκτικά κατά συρροή κλεμμένες ελληνοκυπριακές περιουσίες, κτίζοντας και πουλώντας σε ξένους, ειδικά σε τεράστιες εκτάσεις στο Τρίκομο, στον Άγιο Αμβρόσιο και αλλού.
εκτός από τουρκικό διαβατήριο, και τουρκικό έχει και ισραηλίτικο και πορτογαλικό. Όλοι οι μαφιόζοι έχουν πολλά διαβατήρια. Με αυτά λοιπόν περνούσε στις ελεύθερες περιοχές για να ταξιδεύει από τη Λάρνακα σαν κύριος. Δηλαδή έκανε τα εγκλήματα και κοιμόταν η Κυπριακή Δημοκρατία, κοιμόταν ή κάποιοι τα έπαιρναν. Και αυτό είναι το έγκλημα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ότι όλους αυτούς τους φετεριστές και τους κλεπταποδόχους τους άφηνε ανενόχλητους να μας λαιλατούν και να μας κοροϊδεύουν και από πάνω. Τώρα επιτέλους που έγινε η σύλληψη του Σιμών Αϊκούν, ας φροντίσουν να καταδικαστεί για να σταλεί το μήνυμα ότι το νόμιμο κράτος δεν μένει με σταυρωμένα χέρια. Διότι αν αθωωωθεί και αυτός όπως ο τουρκοκύπριος δικηγόρος Κιουρσάτ, το μήνυμα θα είναι απίστευτα ενθαρρυντικό για τη συνέχιση της λαιλασίας. Εγώ είπα να φάει 400 χρόνια και να τα εκτίσει, όσα είναι τα χρόνια της ελληνικής σκλαβιάς. Αυτά λοιπόν για την... Και αναφέρει εδώ ο Μιχαηλίδης, νομίζω είναι από το Φιλελεύθερο, επαναφέρει το κείμενο του Σενέρ Λεβέν. Προσέξτε, αξίζει τον κόπο. Με τον μικρό μας πληθυσμό το 18% ξαφνικά αποκτήσαμε το μισό νησί χάρη στον τουρκικό στρατό. Αποκτήσαμε ένα θησαυρό που δεν θα μπορούσαμε να δούμε ακόμα και στα όνειρά μας και δεν θα μπορούσαμε καν να φανταστούμε. Αρπάξαμε σαν πεινασμένοι λύκοι τα εδάφη και τις περιουσίες που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν 160.000 Ελληνοκύπριοι. Όμως δεν είμαστε βέβαιοι ότι θα μπορούσαμε να κρατήσουμε στα χέρια μας εσαΐ αυτόν τον θησαυρό, τον οποίον αποκτήσαμε αδίκως. Μέσα μας υπάρχει μια κρυφή ψύχωση και φόβος. Φοβόμαστε ότι μια μέρα θα τα πάρουν από τα χέρια μας οι Ελληνοκύπριοι που σφετεριστήκαμε τα χώματα και τις περιουσίες τους. Γι' αυτό θέλουμε να μείνει για πάντα εδώ ο τουρκικός στρατός και να μας προστατεύει. Αυτό και τίποτα άλλο. Έχουμε και μια δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Κύπρου για τις αθλιότητες του Χακάν Φιντάν. Σύμφωνα με την ανακοίνωση, οι αναφορές σε στρατικοποίηση της Κύπρου από τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, η οποία διατηρεί δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες παράνομα στην Κύπρο εδώ και 5 δεκαετίες, είναι ευνόητα προκλητικές. Η Κυπριακή Δημοκρατία προτάσει τη διατήρηση της ασφάλειας στην περιοχή και καταδικάζει την τουρκική στάση, είπε το Υπουργείο. Και του κάνατε τα μούτρα κρέας. Άσε μας τώρα, μωρέ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα, γιατί εδώ φτάσαμε στο σημείο να υπερασπίζονται τα εθνικά μας συμφέροντα οι ξένοι και όχι εμείς. Είτε οι αρθρογράφοι, είτε οι πολιτικοί, είτε οι διανοούμενοι. Οι ξένοι. Ακούστε εδώ. Ως διεφθαρμένο δικτατορίσκο που ακολουθεί τα βήματα του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν, περιγράφει με άρθρο καταπέλτη στο American Enterprise Institute τον Αλβανό Πρωθυπουργό Έντι Ράμα, ο γνωστός Αμερικανός γεωπολιτικός αναλυτής Μάικλ Ρούμπιν. Μάλιστα φέρνει ως παράδειγμα τις φυλακίσεις δύο πολιτικών αντιπάλων του Ράμα, του Φρέντι Μπελέρη και του πρώην δημάρχου των Τυράννων Αρμπέν Αχμετάι, και κατηγορεί γι' αυτό και τη ΣΥΠΑ ότι τον καλύπτουν τον Ράμα και τα κάνει αυτά. Ειδικότερα, όπως αναφέρει το άρθρο, ο Μπάιντεν και ο Υπουργός Εξωτερικών Μπλίνκεν συμφωνούν. Η διαφθορά υπονομεύει την οικονομική ανάπτυξη, αποσταθεροποιεί τις κυβερνήσεις, υπονομεύει τη δημοκρατία και υποκινεί την παγκόσμια αστάθεια. Αυτό λέει ο Μπάιντεν και ο Μπλίνκεν. Ανέφερε το δελτίο τύπου που σχετίζεται με τη στρατηγική των ΗΠΑ για την καταπολέμηση της διαφθοράς. Είναι η πολιτική των ΗΠΑ. Αλίμονο, τα καλοπροαίρετα σχέδια, όταν καταπιάνεται με αυτά η γραφειοκρατία, καταλήγουν να κάνουν το αντίθετο, λέει ο Μάικλ Ρούμπιν και συνεχίζει. Εμπροκειμένο το πρόβλημα είναι τόσο ο Οργανισμός Διεθνούς Ανάπτυξης των ΗΠΑ, όσο και η κουλτούρα των πρεσβειών των ΗΠΑ. Η διαχειρίστρια USAID, αυτός είναι ο Οργανισμός Διεθνούς Ανάπτυξης, Samantha Power, είναι ιδιαίτερη ικανή με τα δελτία τύπου, αλλά λιγότερο ικανή σε ό,τι αφορά την ουσία, τη θάβη της Σαμάνθα. Ακολουθούν δείκτες που μετρούν την αποδοτικότητα των προγραμμάτων της USAID με βάση κυρίως τα χρήματα που δαπανήθηκαν και όχι με βάση τους στόχους που έχουν επιτευχθεί. Πάρα πολλοί πρεσβευτές των ΗΠΑ και ομάδες χωρών εντωμεταξύ δίνουν προτεραιότητα στις ομαλές εργασιακές σχέσεις με τους προέδρους και τους πρωθυπουργούς της χώρας όπου είναι εγκατεστημένοι και όχι με την ουσία. Πάμε λοιπόν στο άρθρο. Η περίπτωση της Αλβανίας είναι διδακτική. Σύμφωνα με τον David Wisner,
επιτετραμένο στην πρεσβεία των ΗΠΑ στα Τύρανα, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν επενδύσει πάνω από 27,5 εκατομμύρια δολάρια σε προγράμματα επιβολής του νόμου και μεταρρύθμισης της δικαιοσύνης στην Αλβανία. Τα προγράμματα καταπολέμησης της διαφθοράς από μόνα τους προϋποθέτουν εκατομμύρια δολάρια, ωστόσο η Αλβανία γίνεται ολοένα και πιο διεφθαρμένη, καθώς ο Πρωθυπουργός Έντι Ράμα τη στρέφει μακριά από την Ευρωπαϊκή Λέσχη Δημοκρατίας, στην Τουρκία. Πράγματι, το Freedom House κατατάσσει τώρα την Αλβανία ως λιγότερο ελεύθερη από την κατεχόμενη από την Τουρκία Βόρεια Κύπρο, από τα κατεχόμενα. Πιο ανελεύθερη την Αλβανία. Παρότι οι ευσεβείς πόθοι μερικές φορές κάνουν το Freedom House να καθυστερεί σε ό,τι αφορά την υποβάθμιση των χωρών, η απομάκρυνση της Αλβανίας από τη δημοκρατία είναι πλέον αναμφισβήτητη για το Freedom House. Για παράδειγμα, εξετάστε την περίπτωση του πρώην αντιπροέδρου της κυβέρνησης Αρμπέν Αχμετάι, ενός ακτιβιστή δημοκρατίας με σπουδές στο Πανεπιστήμιο του Κεντάκι, ο οποίος ανέβαινε σταθερά στις πολιτικές βαθμίδες της Αλβανίας, καθώς οι ψηφοφόροι ασπάζονταν τον φιλοδυτικό του προσανατολισμό, την τεχνοκρατική του αξία και τη γενική του ικανότητα στο να κυβερνά. Τον Ιούλιο του 2023, επειδή αυτός απειλούσε το Ράμα, τον Ιούλιο του 2023, καθώς η άνοδος και η δημοτικότητα του Αχμετάι άρχισαν να απειλούν τον Αλβανό Πρωθυπουργό, οι εισαγγελίες που διορίστηκαν από τον Ράμα, αυτοί ξέρετε οι ανεξάρτητοι που δίκασαν και τον Μπελέρη, διέταξαν την ειδική δομή κατά της διαφθοράς και του οργανωμένου εγκλήματος που πλήρωσαν οι Αμερικάνοι να του αφαιρέσει τη βουλευτική ασυλία και να τον συλλάβει. Ο Αχμετάι έκανε διακοπές στο εξωτερικό και φοβούμενος για τη ζωή και την οικογένειά του, απλά δεν επέστρεψε. Παρότι το Αλβανικό Σύνταγμα απαγορεύει την αυθαίρετη κράτηση, το 52% του πληθυσμού των φυλακών της Αλβανίας υπό τον Ράμα αποτελείται από προφυλακισμένους. Το κράτος δικαίου που λέει ότι έχει. Πρώην εισαγγελείς των ΗΠΑ που εξέτασαν τις κατηγορίες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι πρόκειται για φάρσα που δεν υποστηρίζεται από κανένα στοιχείο. Ο Ράμα κατηγόρησε τον Αχμετάι ότι δωροδοκήθηκε σε διαγωνισμό για έναν αποτεφρωτή απορριμμάτων το 2015, αλλά ο Αχμετάι δεν είχε κανένα ρόλο σε αυτό το διαγωνισμό. Μάλιστα ο ιδιοκτήτης του αποτεφρωτήρα ήταν ο δήμαρχος των Τεράνων Εριών Βελιάζ. Οι κατηγορίες ότι ο Αχμετάι δωροδοκούνταν με ταξίδια στο εξωτερικό κατέρευσαν όταν προσκόμισε αποδείξεις και τραπεζικά αντίγραφα που αποδείκνυαν ότι πλήρωνε ο ίδιος τα ταξίδια του. Φυσικά ο Αχμετάι, λέει ο Ρούμπιν, δεν ήταν το μοναδικό θύμα του Ράμα. Φυλάκισε τον εκλεγμένο δήμαρχο Χιμάρας Φρέντι Μπελέρη επειδή έμπαινε εμπόδια στα σχέδιά του για τη διαμόρφωση της λεγόμενης Αλβανικής Ριβιέρας. Η κατηγορία εξαγόρασε 4 ψήφους. Κίνητρο του Ράμα είναι να βγάλει από τη μέση οποιονδήποτε πολιτικό στέκεται εμπόδια στα σχέδιά του που αφορούν την ανάπτυξη ακινήτων πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αυτά δεν έπρεπε να τα διαβάζουμε από Έλληνες αρθογράφους και καθηγητές πανεπιστημίων και τους Ελιαμεπίτες. Τι κάνουν αυτοί, με τι ασχολούνται. Δυστυχώς, τόσο με τον Αχμετάι όσο και με τον Μπελέρη, οι ΗΠΑ βοήθησαν άθελά τους τη διαφθορά και τη φιλοδοξία του Ράμα. Ταχώνει στην Αμερική ο Αμερικανός διανοούμενος. Οι ΗΠΑ έχουν επενδύσει εκατομμύρια δολάρια στην ειδική δομή κατά της διαφθοράς και του οργανωμένου εγκλήματος, αυτή που καταδίκασε τον Μπελέρη. Και παρότι ως νόμιμο εργαλείο για τη δίωξη της διαφθοράς η χρηματοδότηση των ΗΠΑ συνεχίστηκε ακόμα και όταν ο Ράμα διέφθειρε αυτόν τον θεσμό και τον μετέτρεψε σε όπλο του εναντίον των αντιπάλων και για τα προσωπικά του συμφέροντα. Στα μέσα του 2005, ο Γιούρι Κιμ, τότε πρεσβευτής στην Αλβανία, σφράγιζε τις θέσεις του Ράμα και εξέφρασε τις ανησυχίες του για να εξασφαλίσει ομαλές σχέσεις. Σύμφωνα με τον Ρούμπιν, ο παραλληλισμός με την Τουρκία και τον Ερντογάν είναι εύλογος. Αλλά οι Αλβανοί αξίζουν δημοκρατία, όχι δικτατορία. Εάν ο Μπάιντεν είναι σοβαρός σε ό,τι αφορά την καταπολέμηση της διαφθοράς, ο Ράμα πρέπει να είναι στο εδόλιο, όχι η δημοκρατική του αντίπαλη, λέει ο Ρούμπιν. Εντάξει, αυτά λοιπόν. Τώρα, πριν πάμε στο επόμενο θέμα, να πούμε ότι για τα Σκόπια είχαμε ερώτηση στην Ευρώπη
για το διπλή ονομασία που λένε Βόρεια στα επίσημα και στα άλλα που λένε σκέτο Μακεδονία, η κυρία Άννα Πισονέρο είπε ότι είναι σαφές ότι όλες οι πλευρές πρέπει να σεβαστούν τους όρους των συμφωνιών και να τις εφαρμόσουν με καλή πίστη. Δεν καταδίκασε πάντως. Και αυτή μια στο καρδί και μια στο πέταλο. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στη Γαλλία, γιατί αυτά που διαβάζω και ακούω είναι πολύ ανησυχητικά πραγματικά. Πολλοί θεωρούν ότι η προκήρυξη πρόωρων εκλογών ότι είναι ένα λάθος του Μακρόν και ότι θα είναι το πολιτικό του Βατερλό. Φαίνεται ότι ο πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν δημιούργησε τη δική του ώρα Βατερλό. Γράφει το περιοδικό International Politics Quarterly. Η εκτίμηση δεν ανήκει σε κάποιο τυχαίο έντυπο. Είναι το επίσημο αγγλόφωνο περιοδικό του Γερμανικού Συμβουλίου Διεθνών Σχέσεων, που είναι η σημαντικότερη δεξαμενή σκέψη στο Βερολίνο. Ένας άρρωστος Γάλλος πολιτικός προσπαθεί να προχωρήσει στην επίθεση, πιστεύοντας ότι μπορεί να ξεπεράσει τους πάντες για άλλη μια φορά και να χρησιμοποιήσει το χάρισμά του και τις πιστικές του δυνάμεις για να συσπυρώσει τα στρατεύματα πίσω του και να βγει νικητής. Εννοεί ο Μακρόν ότι είναι χαρισματικός. Κινδυνεύει να έχει όμως την τύχη του Ναπολέοντα, για τον οποίο η μάχη του Βατερλό το 1815 ήταν η τελευταία που πολέμησε. Με τη σειρά της η εφημερίδα Πολίτικο, που είπαμε ότι είναι πολύ σημαντική, των δημοκρατικών στην Αμερική, αλλά έχει και στην Ευρώπη, την υπολογίζει πολύ ο κόσμος, λέει: οι βουλευτικές εκλογές την προσεχή Κυριακή και ο δεύτερος γύρος στις 7 Ιουλίου δεν θα σηματοδοτήσουν μόνο την ήττα του κόμματος Μακρόν, αλλά πιθανώς και την κατάργηση του μακρονισμού, προσθέτει η Πολίτικο. Και λέει ότι παρότι λύγει η θητεία του το 2027, εάν έχουμε άλλη κυβέρνηση, ο Μακρόν θα παίρνει αποφάσεις για θέματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας, αλλά όλα τα άλλα θέματα θα τα παίρνει η κυβέρνηση. Και θα υπάρχει δυσαρμονία, που αυτό μπορεί να επηρεάσει τα χρηματιστήρια, να επηρεάσει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο ίδιος ο Μακρόν είπε ότι μπορεί να έχουμε και εμφύλιο πόλεμο. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι είναι ένα θέμα που θα πρέπει να το παρακολουθούμε, γιατί θα επηρεάσει και τα ελληνικά πράγματα. Και μια που βρισκόμαστε στην Ευρώπη, να πούμε ότι η Γερμανία, όταν εκείνος ο Αφγανός χτύπησε και σκότωσε τον αστυνομικό, υπήρχαν πολλοί κάτοικοι της Γερμανίας, άλλοι με άσυλο, άλλοι με άδεια παραμονής, άλλοι με γερμανική υπηκότητα, οι οποίοι χειροκροτούσαν στην ουσία την δολοφονία του Γερμανού αστυνομικού από τον Ισλαμιστή. Εδώ λοιπόν, λέει, έρχεται νόμος, απέλαση μεταναστών οι οποίοι εξυμνούν ή δικαιολογούν πράξεις τρομοκρατίας, προβλέπει τροπολογία, στην οποία συμφώνησε νωρίτερα σήμερα το Υπουργικό Συμβούλιο, μετά και τα πρόσφατα περιστατικά πανηγυρισμού από χρήστες του διαδικτύου της δολοφονικής επίθεσης εναντίον αστυνομικού στο Μανχάιμ πριν 10 μέρες. Όποιος δεν είναι κάτοχος γερμανικού διαβατηρίου και εξυμνεί τρομοκρατικές ενέργειες, πρέπει, όπου αυτό είναι εφικτό, να απελάβνεται και θα απελάβνεται, τόνισε η Ομοσπονδιακή Υπουργός Εσωτερικών Νάνσι Φέζερ, και πρόσθεσε χαρακτηριστικά ότι οι Ισλαμιστές ταραξίες που ζουν πνευματικά στην εποχή του λίθου δεν έχουν θέση στη χώρα μας. Είπε επίσης ότι οι βάρβαρες τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ γιορτάστηκαν με τον πιο ιδιαστικό τρόπο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στη Γερμανία, όπως επίσης δοξάστηκε και η τρομερή επίθεση Ισλαμιστής στο Μανχάιμ, στην οποία σκοτώθηκε ο αστυνομικός Ροβέν Λόρ. Οπότε έρχεται ο νόμος τώρα και θα φεύγουν. Για προσέξτε, γιατί μη λέτε μεγάλα λόγια, διότι οι μεγαλύτεροι υποστηρικτές της Ισλαμικής τρομοκρατίας στη Γερμανία είναι δεκάδες χιλιάδες γκρίζοι λύκοι. Έχουμε γράψει και βιβλίο, αν δεν τα ξέρατε που τα ξέρετε, αυτούς να απελάσετε. Για να δούμε, απελάστε και ένα γκριζο λύκο, απελάστε τον. Πάμε στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ είχαμε μάχες και χθες και σήμερα, και οι μάχες
επικεντρώνονται κυρίως στη Ράφα. Έχουμε και αλλού βομβαρδισμούς όπου εντοπίζονται στόχοι, αλλά μάχες μεταξύ του Ισραηλινού στρατού και της Χαμάς γίνονται στη δυτική Ράφα. Σοβαρά προβλήματα υποσιτισμού, όπως είπαμε, γιατί δεν είναι εύκολη η μεταφορά και η διανομή της ανθρωπιστικής βοήθειας. Υπάρχει, λέει, πρόβλημα με πρόβλημα λιμοκτονίας και υπάρχει ένα ζήτημα που προέκυψε και θα κληθεί να το αντιμετωπίσει ο Νετανιάχου, καθότι το ανώτατο δικαστήριο στο Ισραήλ μέχρι τώρα, όπως και στην Ελλάδα τώρα δεν ξέρω τι συμβαίνει, σίγουρα όσοι πήγαιναν καλόγεροι δεν στρατεύονταν, οι καλόγεροι, τώρα δεν ξέρω τι ισχύει, αν δέχονται κάποιον στο Άγιο Όρος να γίνει καλόγερος προτού πάει στρατιώτης και υπηρετήσει τη θητεία του. Στο Ισραήλ λοιπόν οι μελετητές των ιερών βιβλίων του Ισραήλ δεν στρατεύονται και αυτοί υπάρχει ένα σκεπτικό, κάνουν πολλά παιδιά, είναι πολύ έπικοι. Εν πάση περιπτώσει τώρα λοιπόν πήρε απόφαση, ιδιαίτερα τώρα που υπάρχουν πολλές ανάγκες, πήρε απόφαση το ανώτατο δικαστήριο να στρατεύονται. Αυτό θεωρείται ότι θα δημιουργήσει ένα επιπλέον πρόβλημα στην κυβέρνηση Νετανιάχου, καθότι στηρίζεται σε δύο εθνικιστικά κόμματα τα οποία είναι κατά της στράτευσης των λεγόμενων υπερορθοδόξων Εβραίων, που δεν είναι σωστό οι υπερορθόδοξοι, είναι οι φανατικοί. Εντάξει, όχι υπερορθόδοξοι, γιατί έτσι αμαυρώνεται και η Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία είναι μία και μοναδική. Τώρα, ο Μαρκ Τσάμπιον είναι ένας τακτικός αρτογράφος στο Bloomberg. Έχει ένα άρθρο που σας προτείνω να το διαβάσετε όσοι ενδιαφέρεστε για την κατάσταση στο Ισραήλ, ο οποίος λέει, τουλάχιστον τώρα είναι ξεκάθαρο, ο Μπενιαμίν Νετανιάχου έχει μία στρατηγική για τον πόλεμο στη Γάζα και δεσμεύει τη χώρα του σε επαόριστον σύγκρουση. Λέει, πόλεμος, λέει ο Μαρκ Τσάμπιον. Ο Νετανιάχου δήλωσε στους δημοσιογράφους ότι αυτό είναι το ζουμί. Η εντατική φάση του πολέμου στη Γάζα θα λήξει σύντομα. Δίνοντας τη θέση της σε ένα νέο στάδιο, στο οποίο το Ισραήλ θα διατηρεί τον έλεγχο ασφαλείας στη Λωρίδα, ενώ θα εξοντώνει τις εναπομείνασες δυνάμεις της Χαμάς όποτε χρειάζεται. Βάλτε το αυτό στο νου σας, στο χάρτη και στο χρόνο. Είπε επίσης ότι το Ισραήλ θα μεταβιβάσει την ευθύνη για την πολιτική διοίκηση σε απροσδιόριστους Παλαιστίνιους. Όχι όμως την Παλαιστινιακή Αρχή με την υποστήριξη χωρών της περιοχής. Όμως, από τη στιγμή που είναι εναντίον της ίδρυσης Παλαιστινιακού κράτους, πώς είναι δυνατόν να πάρει την υποστήριξη χωρών της περιοχής για να βοηθήσουν στη διοίκηση της Γάζας? Εδώ υπάρχει λοιπόν ένας παραλογισμός. Με άλλα λόγια, το μόνο εφικτό στοιχείο της στρατηγικής του Νετανιάχου είναι η μακροχρόνια στρατιωτική κατοχή της Γάζας. Αν συνυπολογίσουμε και την εκρηκτική κατάσταση στη Δυτική Όχθη, όπου οι σκληροπυρηνικοί στο Υπουργικό Συμβούλιο του Ισραήλ έχουν στερήσει από την Παλαιστινιακή Αρχή χρήματα και έχουν υποστηρίξει τις δραστηριότητες των Εβραίων επίκων, οι προοπτικές για κάθε είδους διευθέτηση φαίνονται ακόμα χειρότερες. Βία δίχως διέξοδο. Τον επόμενο μήνα ο Νετανιάχου φαίνεται ότι θα προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα. Απευθυνόμενος στο Κογκρέσο των ΗΠΑ εν μέσω προεκλογικής εκστρατείας. Ανεξάρτητα από το τι μπορεί να λέει, πρόκειται για μια επιθετική κίνηση. Όπως συμβαίνει με τόσα πολλά που κάνει, η ασυμβίβαστη προσέγγιση του Νετανιάχου θα έχει την υποστήριξη πολλών Ισραηλινών που εξακολουθούν να είναι τραυματισμένοι από την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου και ανυπομονούν να αποκαταστήσουν την αίσθηση ασφάλειας που ένιωθαν πριν. Ωστόσο, αυτή η εμπιστοσύνη αποδείχθηκε ψευδαίσθηση. Η στρατηγική του Νετανιάχου κινδυνεύει να επεκτείνει τον πόλεμο σε πολλαπλά μέτωπα, να απομακρύνει τους πιθανούς Άραβες εταίρους για να προκαλέσει μόνιμη ζημιά στην αμερικανική υποστήριξη που στήριξε την ασφάλεια του Ισραήλ για δεκαετίες. Αυτό θα ενθουσιάσει τη Χαμάς και θα αποτρέψει την κατάρρευση της κυβέρνησης Νετανιάχου. Μακροπρόθεσμα,
υπόσχεται καταστροφή του Ισραήλ, τον Λίβανο και τον Παλαιστινιακό λαό. Δεκάδες χιλιάδες Ισραηλοί διαδήλωσαν το Σαββατοκύριακο ζητώντας την επιστροφή όλων των ομήρων και πρόορες εκλογές. Άρα δεν φαίνεται να υπάρχει διέξοδο με τον Νετανιάχου. Άλλη μία κίνηση εναντίον του Νετανιάχου από έναν σημαντικό αρθογράφο. Ο Γιοάβ Γκάλαντ, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, βρίσκεται στις ΗΠΑ και μίλησε με τον Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ και τον Υπουργό Άμυνας των ΗΠΑ, δηλαδή και με τον Μπλίνκεν και με τον Όστιν. Και είπαν και οι δυο, και Μπλίνκεν και Όστιν, διπλωματική λύση με το Λίβανο. Και ο ίδιος ο Γκάλαντ αυτό δήλωσε, θα επιδιώξουμε διπλωματική λύση με το Λίβανο. Ο πρόεδρος του Καναδά ζήτησε από τους κατοίκους, από τους πολίτες του Καναδά που βρίσκονται στο Λίβανο να φύγουν όσο υπάρχουν δυνατότητες με εμπορικές πτήσεις, λέγοντας ότι είναι πιθανό να μην μπορούν να πετάξουν εμπορικά αεροπλάνα. Ήρθε η ώρα να φύγετε όσο υπάρχουν ακόμα εμπορικές επιλογές, δήλωσε η επικεφαλής της καναδικής διπλωματίας Μελανή Ζολί, σύμφωνα με ανακοίνωση. Το μήνυμά μου προς τους Καναδούς ήταν σαφές από την αρχή της κρίσης στη Μέση Ανατολή. Δεν είναι ώρα να ταξιδέψετε στο Λίβανο. Και για τους Καναδούς που βρίσκονται τώρα στο Λίβανο, ήρθε η ώρα να φύγετε όσο εξακολουθούν να πραγματοποιούνται εμπορικές πτήσεις. Ο Ερντογάν δήλωσε σήμερα, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα που είπε εκεί πολλά, του κόμματός του, ότι η Τουρκία είναι αλληλέγγυα με το Λίβανο υπό το πρίσμα των αυξανόμενων εντάσεων με το Ισραήλ και κάλεσε τις χώρες της ευρύτερης περιοχής να υποστηρίξουν τη Βηρητό. Σε τεντωμένο σκηνή εξακολουθούν να βρίσκονται οι σχέσεις Ισραήλ-Τουρκίας υπό τη σκιά του πολέμου στη Γάζα, αλλά και των τελευταίων εξελίξεων στο Λίβανο. Ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών επιτέθηκε στον Τούρκο πρόεδρο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν μέσω ανάρτησής του στο X, χαρακτηρίζοντας τον Ερντογάν εγκληματία πολέμου. Είναι. Ειδικότερα στην ανάρτηση αναφέρει ότι ο Ερντογάν ανακοίνωσε ότι υποστηρίζει τη Χεσμολάχ απέναντι στις απειλές του Ισραήλ. Ο Ερντογάν είναι ένας εγκληματίας πολέμου, ο οποίος σφαγιάζει αθώους Κούρδους στα σύνορα της Συρίας και προσπαθεί να αρνηθεί στο Ισραήλ το δικαίωμα της αυτοάμυνας απέναντι σε μια τρομοκρατική οργάνωση που το επιτίθεται από το Λίβανο σύμφωνα με τις οδηγίες του Ιράν. Σκάστε και ντραπείτε. Τάχωσε άγρια στον Ερντογάν. Πάμε στις ΗΠΑ. Αντεπίθεση ο Μπάιντεν. 19 νομπελίστες οικονομολόγοι έγραψαν και υπέγραψαν ανοιχτή επιστολή με την οποία επισημαίνουν τον Αρμαγεδόνα που θα προκληθεί στην αμερικανική οικονομία σε περίπτωση που εκλεγεί ο Τραμπ και τονίζουν τις θετικές κινήσεις που έκανε ο Μπάιντεν στη διάρκεια της διακυβέρνησής του για την αμερικανική οικονομία. Αυτό θεωρείται μια κίνηση μεγάλη αβάντα για τον Μπάιντεν και μια άσκηση τρομοκρατίας κατά του Τραμπ. Έχω τα ονόματα όλα, δεν έχει σημασία να τα πούμε τώρα. Δεν είναι λίγοι 16 νομπελίστες οικονομολόγοι. Τώρα, τα βασικά όπλα του Τραμπ στην προεκλογική εκστρατεία. Έχουμε πρώτον το μεταναστευτικό, που λέει θα τους διώξουμε όλους το συντομότερο δυνατό. Θα αναγείρω τείχος, δεν αποκλείεται να χρησιμοποιήσω και στρατό, να ανοίξω νέα στρατόπεδα κράτησης και μετά να προχωρήσω σε απελάσεις. Σκέφτεται να ακυρώσει το δίκαιο του εδάφους για τα παιδιά που γεννιούνται από παράτιμους μετανάστες στις ΗΠΑ που αυτοδικαίως παίρνουν αμερικανική υπηκότητα και να επαναφέρει το αμφιλεγόμενο μεταναστευτικό διάταγμα που είχε με στόχο μουσουλμανικές χώρες. Ένα μεταναστευτικό δεύτερο πόλεμο στην Ουκρανία. Σε 24 ώρες θα τελειώσω τον πόλεμο. Όχι όταν αναλάβω, μόλις εκλεγώ, εννοεί στην Ουκρανία. Θα δούμε παρακάτω, υπάρχει ένα θέμα. Θα διευθετήσω αυτό το ζήτημα πριν εγκατασταθώ στο Λευκό Οίκο. Ως εκλεγμένος πρόεδρος, ισχυρίστηκε ο Τραμπ στη διάρκεια προεκλογικής συγκέντρωσης στο Ντιτρόιτ.
επικρίνει τις ΗΠΑ για τα δισεκατομμύρια δολάρια που δίνει στην Ουκρανία και για τα επιπλέον κεφάλαια που ζητάει ο Ζελένσκι. Αυτό δεν σταματάει ποτέ, υποστήριξε. Σε ερώτηση αν θα παραμείνει δεσμευμένο στο ΝΑΤΟ, αυτό εξαρτάται από το αν θα μας συμπεριφερθούν σωστά, αν προσαρμοστούν στους όρους που θα θέσω για το ΝΑΤΟ. Είπε ότι θα κάνει μεγάλη μείωση στους φόρους, θα βάλει 10% φόρους δασμούς σε οτιδήποτε εισαγόμενο και με αυτά τα λεφτά, λέει, θα υποστηρίξω την ανάπτυξη, θα πέσει ο πληθωρισμός κτλ. Το θέμα της άμβλωσης που αφορά εκατομμύρια ψηφοφόρους το παίζει και αυτό καλά, μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Δεν λέει ότι θα φέρει ομοσπονδιακό νόμο που θα απαγορεύεται, αλλά το παίζει και αυτό. Δηλαδή κατευθύνεται προς την απαγόρευση, αλλά με νόμους των πολιτιών και όχι ομοσπονδιακή. Προσέξτε τι είπε για το κλίμα. Θα βάλω γρήγορα τέλος στη μεγάλη πράσινη απάτη του Τζο Μπάιντεν. Και αναφερόμενος στα εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια που δεσμεύτηκαν από το διάδοχό του για το κλίμα, είπε σε διάρκεια προεκλογικής συγκέντρωσης. Θα καταργήσω το παράλογο σχέδιο του Τζο Μπάιντεν για τα ηλεκτρικά οχήματα και θα εξορίσουμε πετρέλαιο σαν άρρωστη. Βαράτε δηλαδή. Οι τιμές ενέργειας θα μειωθούν πολύ γρήγορα. Σε πολλές περιπτώσεις θα μειώσουμε στο μισό τα ενεργειακά κόστη σας. Αυτά, ξέρετε, αγγίζουν τους... Και αναφερόμενος στην καταδίκη του, είπε ότι είναι όλα στημένα και λέει: ο πιο διεφθαρμένος πρόεδρος στην ιστορία των ΗΠΑ είναι ο Τζο Μπάιντεν και δεσμεύτηκε, αν εκλεγεί, να διορίσει έναν αληθινό εισαγγελέα για να ασκήσει διώξεις εναντίον του Μπάιντεν. Και είπε: είμαι απολύτως έτοιμος να δώσω χάρη σε όλους όσους καταδικάστηκαν για την εισβολή στο Καπιτόλιο στις 6 Ιανουαρίου του 2021. Ο Μπάιντεν κινείται στην de facto άρση της de facto απαγόρευσης της ανάπτυξης Αμερικανών στρατιωτικών εκπαιδευτών και τεχνικών στην Ουκρανία. Αυτό λοιπόν αναφέρει αξιωματούχος και λέει, του Λευκού Οίκου, και λέει ότι τώρα υπάρχει απαγόρευση διπλωμάτες στρατιωτικοί και τεχνικοί να μεταβαίνουν στην πρώτη γραμμή στην Ουκρανία για να επισκευάζουν είτε πυροβόλα είτε άλλα οπλικά συστήματα που στέλνει η Αμερική στην Ουκρανία. Τώρα σκέφτονται αυτό να αρθεί και να επιτραπεί να πηγαίνουν. Λέει θα είναι μερικές δεκάδες, άντε μερικές εκατοντάδες, δεν στείλουμε πολλούς, λένε. Άρχισε η δίκη του Ιβαν Γκέρσκοβιτς, δημοσιογράφου της Wall Street Journal, που συνελήφθη σε μια πόλη στην κεντρική Ρωσία, όπου υπάρχει ένα εργοστάσιο που κάνει τα άρματα, τα TAF-90, τα αρμάτα, με την κατηγορία του βρήκαν, λέει, στοιχεία που συνέλεγε πληροφορίες για τη λειτουργία του εργοστασίου και τις έστειλε στη CIA. Έχει κι άλλους, κρατήσει κι άλλους. Ο Πούτιν είπε ότι είναι ανοιχτός σε ανταλλαγή κρατουμένων και οι ΗΠΑ κατηγορούν τη Ρωσία ότι διεξάγει διπλωματία ομήρων. Έχουμε διαφωνίες και δισταγμούς στο ΝΑΤΟ, σε ορισμένους συμμάχους, το ενδεχόμενο να δεσμευτούν για μια συγκεκριμένη πολυετή στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία. Δεν θέλουν να δεσμευτούν οι χώρες να δίνουν ένα μέρος του ΑΕΠ τους, να πηγαίνει στο ΝΑΤΟ και το ΝΑΤΟ να τα δίνει στην Ουκρανία. Υπάρχουν ζητήματα. Σήμερα εγκρίθηκε από τους πρεσβευτές των χωρών μελών του ΝΑΤΟ η υποψηφιότητα του Μαρκ Ρούτε, πρώην Ολλανδού Πρωθυπουργού, στη θέση του Στόλτεμπεργκ, που θα τον αντικαταστήσει τον Οκτώβριο για πενταετή θητεία. Έφτασε στο λιμάνι Μπουσάν της Κορέας το πυρηνοκίνητο αεροπλανοφόρο Θεόδωρος Ρούσβελτ, και ως αντίδραση η Βόρεια Κορέα εκτόξευσε ένα βαλιστικό πύραυλο. Ο Υπουργοί Άμυνας των ΗΠΑ της Αμερικής και της Ρωσίας είχαν τηλεφωνική συνομιλία με πρωτοβουλία του Αμερικανού Υπουργού Άμυνας. Εδώ κάτι γίνεται, κάτι συνομιλούν
οι δύο χώρες. Θυμάστε τι είπε προχθές ο Πεσκόφ. Θέλουμε να μιλήσουμε με την Αμερική, αλλά με τους όρους που βάζει ο Πούτιν. Στις 25 Ιουνίου 2024, με πρωτοβουλία της αμερικανικής πλευράς, πραγματοποιήθηκε τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ του Ρώσου Υπουργού Άμυνας Αντρέι Μπελούσοφ και του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ Λόιτ Όστιν, αναφέρθηκε σε ανακοίνωση του Υπουργού Άμυνας της Ρωσίας. Ο Αντρέι Μπελούσοφ επισήμανε τον κίνδυνο περαιτέρω κλιμάκωσης της κατάστασης σε σχέση με την συνεχιζόμενη προμήθεια αμερικανικών όπλων στις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας και είπε ότι και αν σταλούν εκπαιδευτές ή τεχνικοί, ότι αυτό θα είναι ένα ακόμα στοιχείο που αυξάνει την ένταση. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Τηλεφωνική συνομιλία είχε ο Πούτιν με τον Ερντογάν και συζήτησαν το θέμα της τρομοκρατικής επίθεσης που έγινε στο Νταγκεστάν, εκεί που σκοτώσαν έναν παπά, έγινε σε ορθόδοξες εκκλησίες, σε μία συναγωγή και σε ένα κτίριο της αστυνομίας και είχαμε περίπου 22 νεκρούς. Τι αναφέρει η ανακοίνωση της Τουρκικής Προεδρίας. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας συζητήθηκαν οι τρομοκρατικές επιθέσεις στην περιοχή Νταγκεστάν της Ρωσίας. Ο πρόεδρος Ερντογάν δήλωσε ότι η Τουρκία είναι ενάντια σε κάθε μορφή τρομοκρατίας, καταδίκασε τις επιθέσεις με μίσος και εξέφρασε τη συλληπιτήριά του στο ρωσικό λαό για όσους έχασαν τη ζωή τους και τις ευχές του για ταχύ ανάρρωση των τραυματιών. Επίσης δήλωσε ότι η Τουρκία θα συνεχίσει να προσπαθεί να τερματίσει όλες τις συγκρούσεις στην περιοχή. Ο Ντόναλντ Τραμπ, είπαμε, δύο σύμβουλοι ασφάλειας του Ντόναλντ Τραμπ, ο Keith Kellogg και ο Fred Flades, αναφέρθηκαν σε ένα σχέδιο που πρότειναν στον Τραμπ για ειρήνη στην Ουκρανία. Ο Ποντόλιακ είπε ότι το απορρίπτουμε αυτό το σχέδιο διότι εμείς επιμένουμε στην πρόταση Ζελένσκι για να αρχίσουν οι ειρηνευτικές συνομιλίες και το χαρακτήρισε, λέει, το πάγωμα των εχθροπραξιών στη βάση της υπάρχουσας γραμμής εμπλοκής είναι περίεργο και επισήμανε ότι το Κίεβο προωθεί μόνο την ειρηνευτική φόρμουλα που έχει διατυπώσει ο Ζελένσκι. Τι λέει το σχέδιο? Ο Τραμπ αναμένεται να διαμηνήσει στο Κίεβο ότι αν θέλει να λάβει περισσότερα όπλα από τη ΣΥΠΑ θα πρέπει να αρχίσει ειρηνευτικές συνομιλίες με τη Ρωσία επί τη βάση της υπάρχουσας κατάστασης στο έδαφος. Την ίδια στιγμή θα ειδοποιήσει τη Ρωσία ότι οποιαδήποτε άρνησή της να διαπραγματευτεί θα οδηγήσει σε αυξημένη υποστήριξη των ΗΠΑ προς την Ουκρανία. Σύμφωνα με το σχέδιο που καταρτίστηκε από τους Kellogg και Flades, κατά τη διάρκεια των ειρηνευτικών διαπραγματεύσεων θα υπάρχει κατάπαυση του πυρός στη γραμμή του μετώπου που θα έχει διαμορφωθεί στο πεδίο της μάχης. Επιπλέον, το σχέδιο προβλέπεται στην προσπάθεια να πιστεί η Μόσχα να συμμετάσχει στις διαπραγματεύσεις, θα δοθεί υπόσχεση πως η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ θα αναβληθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα, ενώ επισημαίνεται ότι μια διαρκής ειρήνη θα απαιτούσε πρόσθετες εγγύησεις ασφαλείας στην Ουκρανία. Αυτό είναι το σχέδιο. Για πρώτη φορά μέχρι τώρα έλεγε ο Τραμπ σε 24 ώρες και δεν έλεγε πώς. Ούτε και τώρα είπε ότι υιοθετεί το σχέδιο, αλλά είναι ένα σχέδιο που προτείνουν οι δύο σύμβουλοι ασφαλείας του, τους οποίους τους είχε στο Συμβούλιο Ασφαλείας όταν ήταν πρόεδρος. Ο Ζελένσκι επισκέφθηκε σήμερα στρατεύματα στην περιοχή του Ντονέτσκ, στην ανατολική γραμμή του μετώπου, συνοδευόμενος από την ανώτατη στρατιωτική ηγεσία. Η Ζαχάροβα δήλωσε σήμερα ότι η Μόσχα εργάζεται για μια μεγάλη, όπως είπε, συνθήκη με το Ιράν. Το Ιράν είχε υπογράψει με την Ρωσία το 2001 μια 20ετή συνθήκη συνεργασίας που προέβλεπε αρκετά πράγματα, ασφάλεια, όπλα κτλ. Έληξε το 2021, πήρε παράταση για άλλα 5 χρόνια, αλλά τώρα μας λένε ότι εργάζονται σε μια νέα συνθήκη, η οποία θα είναι πιο διευρυμένη και θα περιλαμβάνει και άλλες μορφές συνεργασίας των δύο χωρών. Πιο κοντά δηλαδή η Ρωσία με το Ιράν, μετά τη συμφωνία που υπέγραψε και με την Κορέα και με το Βιετνάμ. Ο Μακρόν, μετά τις αντιδράσεις του κόσμου και τα δημοσκοπικά ευρήματα, δήλωσε ότι αποφάσισε να μην στείλει στρατεύματα στην Ουκρανία. Το είπε τώρα προεκλογικά. Ο Τζόρνταν Μπαρντελά,
που είναι πιθανόν ο επόμενος πρωθυπουργός μετά τις εκλογές. Είμαστε ξεκάθαρα κατά της αποστολής Γάλλων στρατιωτών στην Ουκρανία, και αυτός. Για να δούμε τι άλλο έχουμε. Τι συμβαίνει στο μέτωπο. Προέλαση των Ρώσων προς Κουπιάνσκ, Σβατόνια και Κρεμίνα, ρωσική προέλαση προς το Σιβέρσκ και προέλαση προς την Αυντίιβκα. Στο ανατολικό μέτωπο φαίνεται ότι οι Ρώσοι έχουν μικρές επιτυχίες, δεν υπάρχουν δραματικές εξελίξεις. Το Υπουργείο Άμυνας της Ταϊβάν ανέφερε ότι σήμερα Τετάρτη η Κίνα πραγματοποίησε περιπολία πολεμικής προετοιμασίας πολύ κοντά στο νησί, με 26 κινέζικα αεροσκάφη, ανάμεσα σε αυτά και τα μαχητικά J-16. Και έχουμε και δηλώσεις που λένε ότι Κινέζων αξιωματούχων ότι οι αυτονομιστές θα τιμωρηθούν. Και αυτό δημιουργεί... Λοιπόν, αυτά είχαμε για σήμερα. Χθες, για όσους ανησυχείτε για το συμμετέχω, χθες είχε μία συνέντευξη ο Αϊφαντής στον Σαχίνη, την οποία τη βάλαμε και στο κανάλι μας. Την έβαλε και το κανάλι και το συμμετέχω. Επίσης είχαμε μία παρέμβαση για τον Ασάνζ, για την απελευθέρωση του Ασάνζ. Ακολουθούν και άλλες παρεμβάσεις και εργαζόμαστε πάνω τώρα στο πρόγραμμα, στο ιδεολογικό πλαίσιο. Θέλει δουλειά. Για όσους λένε, παιδιά, δεν κάνουμε τίποτα. Κάνουμε. Θα φανεί. Λοιπόν, αυτά. Βοηθάμε το κανάλι όπως είπαμε και προχωράμε ακάθεκτη. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.